Γεια σας. Χρόνια πολλά σε όλους. Ένα πρώτο χρόνια πολλά, γιατί αργότερα με όλα τα καρναβαλικά πληρώματα εδώ θα τα πούμε, Δήμαρχε. Μα τώρα σήμερα απόψε είμαστε όλοι καρναβάλια. Έτσι επιβάλλουν οι συνθήκες, έτσι πρέπει να ξαναζήσουμε, να ξαναβρεθούμε όλοι μαζί, να γιορτάσουμε. Νομίζω ότι και τα παιδιά που έρχονται από πάνω αυτό δείχνουν, όλοι μαζί να περάσουμε καλά απόψε. Να είμαστε καλά, Δήμαρχε. Και σίγουρα θα περάσουμε καλά. Το οξύμορο ποιο είναι, για να πούμε και κάτι λίγο πιο σοβαρό. Είναι κάποια παιδάκια που γεννήθηκαν λίγο πριν την πανδημία, άντε να ήταν 2-3 χρονών και τώρα 3 χρόνια μετά δεν έχουν ζήσει τίποτα από όλα αυτά. Είναι λοιπόν η μέρα σήμερα να δώσουν και εκείνα τον καλύτερο τους σε αυτό, να δουν τι σημαίνει απόκριες, τι σημαίνει γιορτή για τον Άγιο Νικόλαο. Και βέβαια να βοηθήσουμε κι όλοι εμείς, να δώσουμε το ρυθμό. Ο Λούκι Λουκ μας είπε το καλύτερο σύνθημα. Για τα μικρά μας παιδιά που δεν ζήσανε τίποτα. Ένα μικρό χειροκρότημα σήμερα εδώ. Πάμε να σας δω. Έλα παιδιά, πάμε. Η πόλη μας έχει μια φανταστική ρημοτομία, θα έλεγα. Ιδιαίτερα εδώ στην περιοχή του λιμανιού, που μπορούμε να δούμε από την πλατεία μέχρι το λιμάνι. Βλέπουμε ήδη τις πρώτες ομάδες να κατεβαίνουν, σιγά σιγά παίρνουν το ρυθμό τους. Τα κόμιξ εκδικούνται πραγματικά. Η εκδίκηση των κόμιξ, το σύνθημα φέτος μένουμε όλοι Άγιο. Γινόμαστε παιδιά και ξαναμπαίνουμε στο χορό. Αυτό είναι το σημαντικό. Και όσο είμαστε μικροί βέβαια, πόσα κόμικ δεν διαβάσαμε. Άλλοι με τη Ραμόλα μεγάλωσαν, άλλοι με Μίκι Μάους και Μίνι. Η πιο παλή Πίπη Φακιδομήτη. Η Πίπη Φακιδομήτη που μας έρχεται πρώτη. Συμβουλεύτηκα το σκονάκι μας εγώ. Έχεις και σκονάκι, Λούκι. Φυσικά. Πρόσεξε. Το βλέπεις? Παραδίνομαι. Και το κακό είναι ότι ο Δήμαρχος σήμερα δεν είναι σε ρήφης να μου τη συλλάβει. Τι έχουμε τον Batman. Τώρα, εδώ δεν έχουμε καταλάβει τι έχει ντυθεί σήμερα ο αντιδήμαρχός μας. Αν είναι ο Κέσαρας, αν είναι Ρωμαίος ή αν είναι Ζούπερμαν. Με το τρέξιμο που ρίχνουν τα παιδιά στο Δήμο, μάλλον και στο πολιτιστικό οργανισμό, μάλλον για Σούπερμαν τον κόβω. Ζούπερμαν. Είδες που σου λέω, πρέπει να έχουν μπερδευτεί ομάδες, γιατί βλέπω καπνούς. Οπότε ή Β Φορβεντέμα και Ιταλιόκλαδα ή Πάμε λοιπόν, με καπνούς. όχι. Με καπνούς και ξεκινάμε λοιπόν. Ζωντανή η μετάδοση για να πάει το κέφι στον Άγιο Νικόλαο σε όλη την Κρήτη. Ζωντανή η μετάδοση από το αγαπημένο μας κανάλι, το κανάλι της Κρήτης, την Κρήτη TV. Καλωσορίζουμε και σήμερα τα παιδιά της Κρήτης TV, εδώ στην πόλη μας, στον Άγιο Νικόλαο, παρέα πάντα, τις εκδηλώσεις μας, τα καρναβάλια μας. Σας ευχαριστούμε, να είστε καλά παιδιά, πάμε μαζί. Έτσι, με ελαφρύ αεράκι θα το πάμε. Εδώ στον Άγιο Νικόλαο, η εκδίκηση των κόμιξ. Εκδικούνται ευτυχώς ο καιρός. Δεν πειράζει για τη συννεφιά. Μάμπο και θα την ξεπεράσουμε κι αυτή. Μια εικόνα, 1000 λέξεις, παιδιά. Κοιτάτε τι γίνεται στο κεντρικό δρόμο, τι κατεβαίνει, τι ποτάμι πολύχρωμο έρχεται.
Λουκ, ετοιμάσου, βγάλε το όπλο σου. Μπορεί να μας απειλήσουν κι άλλοι καβαλάριδες. Ποτέ δεν ξέρεις. Πήρα θέση για μονομαχία. Είμαι απέναντί σου. Απέναντι, αλλά δίπλα-δίπλα, όλοι μαζί. Μα είναι μια υπέροχη εικόνα τώρα, εντάξει. Είναι μέρες στημένοι, κάνουν πρόβες, κουράστηκαν χτες. Ήταν στο θαλασσινό καρναβάλι. Τις εικόνες τις είδαμε όλοι, ταξίδεψαν παντού. Η πόλη μας, γεια σας, πολύ ευγενικός. Ταξιδεύουν παντού σε όλη την Κρήτη. Όπως είπαμε και πριν, είναι οι μέρες που πρέπει να πούμε και τα αστεία. Εντάξει, και το καλαμπούρι, να πειράξουμε ένα στον άλλο, να ξεχάσουμε τους ρόλους μας, να γίνουμε όλοι ένα. Και έχουμε γίνει όλοι ένα. Για παιδιά μιλούσα λίγο πριν. Κατεβαίνουν τα παιδιά. Είναι εδώ που σου έρχεται, εμείς δηλαδή που παρουσιάζουμε εδώ με το Looky Look. Μας έρχεται να παρατήσουμε και τα μικρόφωνα, να μπούμε μαζί τους, να χορέψουμε, να μου πείτε ποιος θα κάνει τη δουλειά. Δεν πειράζει βρε αδερφέ, δεν πειράζει. Είστε εσείς εδώ και μας φτάνει. Ανυπομονούν να έρθουν μπροστά μας για να μπορέσουμε κι εμείς να πάρουμε λίγο από το κλίμα αυτό. Θα σε βλέπω για λίγο, μετά θα χαθούμε. Θα χαθούμε. Με σήμα το καπέλο. Δεν θα είμαι πια Lucky Luke. Θα είμαι απλώς ένας φτωχός και μόνος καουμπόι. Δεν έφερες και τόλι. Καβαλάρεις πάνω στην τόλι, θα ήσουν πιο ωραίος φίλε μου. Πίπη Φακιδομήτη έχω πρώτη, πειρατές βλέπω. Έχεις. Πάμε, πάμε, πάμε. Μπράβο παιδιά, καλώς ήρθατε. Θα πάρουμε λίγο από το ρυθμό τους. Είναι το πρώτο δημοτικό. Το πρώτο δημοτικό Αγίου Νικολάου. Χειροκροτήστε τα. Πάμε ένα ζεστό χειροκρότημα για τα παιδιά που κατεβαίνουν. Πρώτο δημοτικό Αγίου Νικολάου. Απόκριες στον Άγιο Νικόλαο, μικροί και μεγάλοι όλοι εδώ. Δεν κουράζονται τα παιδιά. Δεν θέλω τέτοια. Μπράβο. Έτσι θα κάνουμε εμείς τη μονομαχία μας, αλλάζοντας θέση. Καλό σε μονομαχία, παιδί μου, δεν βλέπεις τι γίνεται. Για πάμε. 1, 2, 3. Πάμε. Σέχω. Έρχονται τα παιδιά με τρελό κέφι. Άλλη μια φορά οι γυναίκες κουν. Η Calamity Jane. Κάτσε να φυλάξω το όπλο μου. Κάτσε να θαυμάσω τα υπέροχα παιδιά μας. Εντάξει. Εσείς που δεν βλέπετε ακόμα, έχω να σας πω, σε 2 λεπτά θα ξεκινήσει ένα τεράστιο ποτάμι με χρώματα. Χορεύουν, γουστάρουν, είμαστε όλοι μαζί. Το καρναβάλι στον Άγιο Νικόλαο δεν ήταν παράδοση. Το κάνατε όλοι εσείς, οι εθελοντές και οι υπέροχες ομάδες μας. Νομίζω δεν θα την ξαναζήσουμε ποτέ την πόλη χωρίς καρναβάλι. Έτσι νομίζω, έτσι ελπίζω. Και το καλό είναι ότι βλέπουμε τη νέα γενιά να μπαίνει όλο και περισσότερες ομάδες από νέα παιδιά. Αυτή η ζωντάνια, αυτή η ανανέωση, αυτός ο ρυθμός
Θα αλλάξει όλη την πόλη. Βλέπω τώρα τον πρώτο καρναβαλιστή που κατεβαίνει με την πλάτη γυρισμένη. Λοιπόν, το DJ μας. Το τελαπόγκο περιμένουμε, παιδί μου. Και τελαπόγκο πρέπει. Πάμε, πάμε, μπράβο παιδιά. Καυτές οι Δώσε. απόκριες, καυτές οι απόκριες στον Άγιο Νικόλαο. Οι απόκριες καυτές. Το κέφι το δίνουν εδώ. Εσύ ποιος είσαι? Θέλετε να σας πάρω μια συνέντευξη. Μπράβο και τελαπόγκο, Είμαστε Λούκι Λουκ, καλά με την Τζέιν και θέλαμε την άποψή σας για το καρναβάλι στον Άγιο Νικόλαο. Είστε Αν υπέροχοι. συμμετέχετε, δεν μας φαίνεται. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πρώτη φορά έρχομαι στην πόλη σας, είναι καταπληκτική. Πάντα τέτοια με υγεία σε όλους. Πάμε λοιπόν, η Πίπη Φακιδομήτη το πρώτο γκρουπ. Πίπη Φακιδομήτη, το πρώτο δημοτικό σχολείο Αγίου Νικολάου. Να τα Ή μικρά αλλιώς μας. η Πίπη Μακρύκαλτσι. Σήμερα ξέρουμε τι θα πει καρναβαλάκι. Έλα, μπράβο. Αμέσως μετά, ο Πίτερ Παν. Ο Πίτερ Παν και οι πειρατές. Και τώρα, όπως καταλαβαίνετε, αυτό το ανθρώπινο χρωματιστό ποτάμι που ξεχύνεται ήρθε για να μας κάνει όλους άνω κάτω. Ακριβώς πίσω τους, με τις πειρατικές σημαίες τους, το δεύτερο γυμνάσιο. Ο Πίτερ Παν, ο εκφραστής της ελευθερίας των παιδιών και των μεγάλων σήμερα. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't want him, couldn't stand him. Λοιπόν, ο Πίτερ Παν. So I... Έλα εδώ να σε εξετάσω λίγο. Μεγαλώνει. What was I supposed to do? Ο Πίτερ Παν Ναι, μένει πάντα παιδί. πάντα παιδί. Σε ποια χώρα? Σκέψου τι θα πεις. Σε ποια χώρα μεγαλώνει ο Πίτερ Παν? Στη χώρα του ποτέ. Τα ξέρει όλα. Ποια είναι αυτή η χώρα, η Ελλάδα? Όχι, η Ελλάδα είναι η χώρα του πάντα. Και όχι του πάντα, έτσι. του τρυφερού ζώου που ξέρουμε. Πάντα, από τα χρόνια της αρχαιότητας μέχρι σήμερα. Έρχονται τα παιδιά, Πίτερ Παν, για να μας φέρουν την αθωότητα την παιδική. Αυτό που θα θέλαμε όλοι. Να μην μεγαλώνουμε ποτέ. Ποτέ, ποτέ. Here we go, get smooth to the groove. Watching lovely ladies and as smooth as they move. 'Cause that's what Πλησιάζει they ο say, Captain but I Hook can't και ο prove. Peter So Pan. turn it up again and watch me move to the groove. As we get close, you whisper Coco. I hold you in my arms and you say Jumbo. Scream and shout, turn and say Τι Colombo. πίνεις Now I Τι και είναι να αυτό μας το ροζ, δίνεις? υπέρτα. Για τους παρουσιαστές τίποτα. Ο Captain Hook,
Ζωντανά στην Κρήτη TV. Όλα όσα συμβαίνουν Captain σήμερα Cook. στον Άγιο Νικόλαο. Μια πόλη χωρίς παράδοση που δημιουργεί Γεια σας! παράδοση. Ένα γεια σας από το Γεια το σας, Captain γεια Cook. σας! Γεια σας, αιώνια παιδιά! Μπράβο Γεια στα σας. παιδιά. Φαντασία! Έτσι θέλουμε, να μην Γεια σας, ακουγόμαστε γεια εμείς σας. καθόλου. Κάντε φασαρία. Πάμε, Peter Pan. Δικό σας ο Άγιος Και Νικόλαος. του χρόνου σε όλους! Ουχου! Μπράβο. Έτσι. Και λίγο Captain Hook και Peter Pan και όλα τα κόμιξ μαζί και οι παιδικοί μας ήρωες για να πάρουν πίσω. Τι να πάρουν πίσω? Σε εξετάζω. Τι να πάρω πίσω. Α, Δεν δεν άκουγα. θέλω τέτοια. Δεν άκουγα. άκουγες. Είμαι αφηρημένος. Αλήθεια Είμαι λες. αλλούντάλλον. Άι, σαλούτα Κοίτα. άλλων. Κοίτα, οι άλλων έρχονται. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ εύκολο να συγκεντρωθείς. Δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται συγκέντρωση. Το κάνουμε τις υπόλοιπες μέρες. Και τι καταλαβαίνουμε που συγκεντρωνόμαστε? Τι καταλαβαίνουμε? Πού πάνε αυτοί οι παιδιά, θα γυρίσουν πίσω? Είναι να τους φοβάται το μάτι σου. Πού πάτε καλέ? Ο Captain Cook με το γάντζο τους τράβηξε όλους πίσω. Ξανά στο κέντρο. Ένα χειροκρότημα στα παιδιά που παλεύουν. Δεύτερο Δώστε γυμνάσιο χειροκρότημα Αγίου στα Νικολάου. παιδιά. Εντάξει. Και παιδιά και γονείς και του χρόνου Άγιε! Έτσι, και παιδιά και γονείς όλοι μαζί. Να πούμε κάτι για τους γονείς. Άντε, μπράβο σας που έχετε τέτοια παιδιά. Μπράβο που συμμετέχετε μαζί με τα παιδιά σας. Αλλαντάλλον τώρα έρχεται. Αλλαντάλλον. Αλλαντάλλον. Αυτή είναι η ομάδα μου. Να κάνουμε push-ups, να κάνουμε και τέλειο κορμί. Πουλά τα μάξι και το ψυγείο, δώσε το σκύλο. Κλείσε το σπίτι και το γραφείο, ξεχνά τα όλα. Έχω μαρκάρει στο χάρτη καιρό ένα νησί Αλλαντάλλον οι τσιγκάνες ανοίγουν το χορό. στις Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες, Δίνουν το ρυθμό. στις Σεϊχέλες. Πάμε για τρέλες. Και πάμε για τρέλες στις Σεϊχέλες. Τσιγκάνες, μάγισσες. Έρχονται με το άρμα τους. Αλλαντάλλον. Αρκεί να είμαστε όλοι μαζί. Αρκεί να διασκεδάζουμε όλοι μαζί. Και αυτές είναι οι απόκριες. Να γίνουμε αλλαντάλλον. Να αποφασίσεις ελευθερία ή γκαντεμιά. Τι έχετε μαζί σας, τι άλλα τ' άλλο? Χάρτη καιρό, ένα νησί πονηρό. Έχουμε τα πάντα όλα. Στις Άλλα τ' άλλο. Σεϊχέλες. Μπράβο παιδιά και του χρόνου. Άλλαν τ' Καρναβάλι άλλον. λοιπόν στον Άγιο Νικόλαο. Έτσι αυθόρμητα. Να στείλουμε σιγά σιγά μια ωραία συνήθεια για την πόλη μας. Και όλα τα λεφτά είναι η χορεύτρια στον ουρανό του αυτοκινήτου. Εντάξει, εντάξει.
Χειροκροτήστε τη φανταστική χορεύτρια των Αλαντάλων. Μαζί ζητούσες κάτι να διώξεις το πονόδοτο. Ξέχασα το όνομά μου στο ξάφνου γύρισμά σου που μου έδωσες φιλί γλυκό. Αχ, ευλαβία, η ασθένεια σου έγινε προϊά. Ινδιάνοι, παπάδες, χορεύτριες. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τους, καλώς τους. Σε κάποιο μαγειρίο Αλαντάλων σε μεγάλα κέφια. Γεια σου Ειρήνη. πληρώνω εγώ. Έσβησε τα μάξι. Με πήγες στα κλαρίνα, ταλκάδες και τσαλίνια. Ζημιά πρέπει να πάθει το αυτοκίνητο, Ζημιά. Και τι θα γίνει με τα υπόλοιπα πληρώματα που ακολουθούν από πίσω. Χαμός θα γίνει. Θα ψάξω για κουπάρο που λείπει το κολάρο. Παιδιά, μισό λεπτό να... Τι θα αλλάξουν, ελάστικο. Πάμε, πάμε, μπράβο. Η ασθένεια σου κόλλησε και εμένα. Αχ, ευλαβία, αντίδοτο να δούμε που θα βρω. Και του χρόνου, παιδιά, Αλαντάλων. Μπράβο, μπράβο, μπράβο σας. Μπράβο παιδιά και του χρόνου. Αυτό πραγματικά. Κοιτάω, τι έχουν στην καρότσα τους. Αυτό είναι Αλαντάλων, αυτό. Συνδυάζουμε όλο το καρναβάλι σε ένα άρμα. Παίρνω μάτι ξαφνικά, ένα παιδί να με κοιτάζει όνειρα. Δεν δίνω σημασία, κοιτάζω γενικά. Αρχίζει ένα τραγούδι που γουστάρω από παλιά. Όπως παίζει το κομμάτι, μου κλείνει το μάτι. Σαν να μου λέει κάτι και έρχεται κοντά. Μου λέει, τους λέω με λένε Άρη. Η νύχτα η φεγγάρι και τα σχετικά. Με πιάνει από τη μέση, Εκεί απάνω η μου ακουπά. χορεύτρια Στα δεν μάτια με κρυώνει. κοιτά και μου λέει τραγουδιστά. Αυτή η χορεύτρια πρέπει να έχει κάποιο πρόβλημα. Έχει κάποιο πρόβλημα, ναι. Έσπασαν οι πανέλες. Χορεύτρια. Χορεύτρια. Χορεύτρια, μας ακούς? Όχι. Τι θέλεις? Who, me? Τι θέλεις? Yeah, baby doll, come on. Δες εδώ πίσω μας. Δες πίσω μας. Δείτε τι κατεβαίνει. Η παρέα της Μίνι. Η Μίνι Mouse με την παρέα της. Η Μίνι και η παρέα της. Τσαχπινιά, ομορφιά. Καλώς τα τα κορίτσια μας. 24, έξω περιμένει. Η γκόμενα τη βλέπει και φυσικά παθαίνει. Πού πάμε, ρωτάω. Η αγαπημένη του Walt Disney που έγινε και για μας αγαπημένη. Η Μίνι. Ρυθμός και ρυθμική. Και με τι άλλο. Η Στα μάτια με γνωστή κοιτάει μας και μου λέει Μίνι. τραγουδιστά. Όλα τα κορίτσια. Όλα είναι εδώ. Δώστε το ρυθμό. Πέρασαν αρκετά χρόνια. Μεγάλωσε η παρέα της Μίνι. Υποτικίνες πλήθυνα. Ομόρφινα. Έμαθαν ακροβατικά. Δώστε το ρυθμό. Στη δισκοτέκ την παλιά πέραν νέα φώτα, στρώσαν καινούρια χαλιά κι άνοιξαν την πόρτα. Και όχι μόνο πλήθυνα, μας δίνει και το ρυθμό. Φοράω το δερμάτινο και τη σιτροφανέλα και κάνω μια κολλιά μπροστά στην παρπαρέλα. Μου λέει το κομμενάκι, give a bit to me. Της λέω στα εγγλέζικα και μπαίνω στο ζουμί. Πάμε να κουνηθούμε κάτω από τη σκοπάλα. Τώρα που ο DJ μιξάρει κολεγιάλα. Χορεύω Michael Jackson, με καμαρώνουν όλοι. Πιάστε μου η κάτσα φωσφορίζει στο στραβόλι. Κοίταν όλοι. Έτσι ακριβώς της είχε ονειρευτεί ο Walt Disney. Όμως δεν ήρθες εσύ. Το χαμόγελό σου λείπει η ζωή μου η μισή. Κι ό,τι είναι δικό
και χτες. Ρυθμό η νύχτα πια δεν τρέχει και Μπράβο στα παιδιά, μπράβο στην ομάδα της Minnie Mouse και των φίλων της. στο πολύ καπνό ψάχνω τριγύρω μου και προσπαθώ να σε βρω. Μπράβο, κορίτσια, μπράβο. Στη δισκοτέκ, στη παλιά δισκοτέκ. Με τα Στη ποδήλια δισκοτέκ, τους. στη παλιά Με όλα, δισκοτέκ. με όλα, μπράβο. Ποιος είναι αυτός, ο Ραμπαμπλάν? Όχι, Όχι. μήπως είναι, δεν ξέρω, τα 101. Λέω Είναι τώρα. ο Ρεξ. Λέω. Ωραία, Όχι. όχι. Είναι ο... Και στιγμή δεν σταματάω να σε βλέπω σ' ό,τι αγγίζω. Έχω βάλει και ακούω το τραγούδι που σ' αρέσει. Οργανώνονται τα παιδιά, σκούπι σκούπι του. Λοιπόν, κατεβαίνει. Άλλος αγαπημένος. Αυτός ήταν λίγο χαζούλης. Και ο Σκούπι του βλέπω μεγάλο στην παρέα του. Ναι, μεγάλος, βέβαια. Έκανε και Σκούπι του πιτσάκια. Έκανε και σκούπι του πιτάκια, μάλιστα. Έχω φτάσει σε σημείο που δεν ξέρω τι ζητάω. Σκούπι του Εδώ είμαστε πιτσάκια. λοιπόν, παρέα, μεγαλώνει η παρέα. Δεν βλέπουμε πια από τον κόσμο που έχει μαζευτεί. Εδώ στη μικρή μας πόλη, στον Άγιο Νικόλαο. Μικρή αλλά όμορφη, μικρή αλλά δυναμική. Πάμε για το σκούπι σκούπι του. Πάμε. Όπου κι αν πάω, σ' αγαπάω, πάω, πάω. Πια δεν μπορώ, σ' αγαπάω, πάω, πάω. Όπου κι αν πάω, σ' αγαπάω. Εδώ καθίστε να σας δούμε. Χορέψτε λίγο μαζί μας. Σ' αγαπάω, πάω, πάω. Όπου κι αν πάω, σ' αγαπάω, πάω, πάω. Ο Σκούπι του πιτσού λοιπόν, από το Προοδευτικό Σύλλογο Ελούντας, έχουμε μαζί και τον πρόεδρο. Χωρίς εσένα δεν είμαι ένα τίποτα. Μια κουκκίδα στο χάρτη χαμένη. Χωρίς εσένα ναι, είμαι μονάχος μου. Και μες στο άγχος μου κλαίω για μένα. Χωρίς εσένα ναι, αγάπη μου, να ξέρεις θα πεθάνω. Χωρίς εσένα ναι, μωράκι μου, Η ομάδα του Σκούπι του πιτσού από το Προοδευτικό Σύλλογο Ελούντας. Γιατί ο Δήμος Αγίου Νικολάου έχει ένα σωρό ομορφιές και η Ελούντα βέβαια είναι μία από τις ομορφιές μας. Εδώ τα παιδιά σήμερα. Παίξες με την καρδιά αυτού που σ' αγαπά. Τώρα όλα τελειώσαν και έχεις πια φύγει μακριά. Χωρίς εσένα ναι, είμαι ένα τίποτα. Μια κουκκίδα στο χάρτη χαμένη. Χωρίς εσένα ναι, είμαι μονάχος μου. Και ο Σκούπι του πιτσού ετοιμάζεται να μας γεμίσει χρώμα. Ρυθμό, χρώμα, ζωντάνια. Έτσι μεγαλώνει η παρέα. Και όσοι μας βλέπετε και δεν είστε εδώ μαζί μας, σας δίνουμε μία μόνο ευκαιρία. Όσοι μας βλέπετε από όλη την Κρήτη, του χρόνου και εσείς στον Άγιο.
το πω καθαρά. Και οι αναβολές, αφού ξέρω πως και εσύ το θες, ξέχνα τις ενοχές. Μην αντιστέκεσαι, μην αντιστέκεσαι. Καρναβαλέγγερς με τον Αστελίξ και τον Οβελίξ. Ο Αστερίξ και ο Οβελίξ σε ένα μοναδικό άρμα με τους Καρναβαλέγγερς. Πού είναι ο Πασιλός μου φίλος? Όλοι νομίζω έχουμε λίγο από Οβελίξ αυτή τη φορά. Και είναι η ευκαιρία μας. Είναι η ευκαιρία μας τώρα να χορέψουμε, να ξαναγίνουμε Αστερίξ. Μπράβο στα παιδιά. Μπράβο σας, μπράβο σας. Δώστε χορό. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por... This time for Africa. Tamina, mina, waka, waka, tamina, mina, Το έχεις. Πάμε, το έχεις. Και βέβαια η πανέμορφες φραμπάλα πίσω από το άρμα. Παιδί μου, το όνειρο Και όλοι οι κάθε γαλάτες. άντρα. Όμορφη, πληθωρική, με τα κάλλη της. Σαγηνεύει τον Οβελίξ, τον Έχουμε ένα φαραώ, ένα δρουίδι. Έχουμε πάρα πολλές φραμπάλα. Πλήθυναν κι αυτές. Μπράβο και του χρόνου. Το χωριό Πετιμπόρουμ ήρθε εδώ. Όλοι μαζί στον Άγιο Νικόλαο. Φέτος ήρθαμε όλοι στον Άγιο Νικόλαο.
Φαμίλια Άνταμς, η οικογένεια Άνταμς πλησιάζει. Φαμίλια Άνταμς. Οικογένεια Άνταμς. Άλλοι τύποι. Στην Κρήτη με βέβαια. χιούμορ. Στην Κρήτη βέβαια θα τη λέγαμε κολεγιά, πώς θα τη λέγαμε. Δεν ξέρω, Αδαμάκηδες Αδαμάκηδες. σίγουρα. Οι Αδαμάκηδες Ναι, είναι. οι Αδαμάκηδες είναι, παιδιά. Οι Αδαμάκηδες. Πάμε, σκοτεινοί τύποι, με περίεργο χιούμορ. Έτσι, μπράβο, καυστικό, σας βλέπω. Αυτό είναι και το ωραίο, ότι ήταν σκοτεινοί τύποι, έτσι τουλάχιστον δείχνουν, όμως από την άλλη είναι αυτοί που έδιωχναν το σκοτάδι, έδιωχναν την παρεξήγηση. Η οικογένεια Άνταμς, κριτικά οι Αδάμιδες. Έτσι, μπράβο. Και του χρόνου, παιδιά, όλοι στον Άγιο Νικόλαο, η εκδίκηση των κόμικ. Ο Λούκι Λουκ κάνετε. Ο Λούκι Λουκ μπαίνει στην οικογένεια Άνταμς με απήγαγαν. Αγάπη μου, πού πας καλέ, απαγωγή. Τον επήρανε. Μια μυστήρια οικογένεια. Με περίεργο χιούμορ. Με σκοτεινές σκέψεις. Αλλά που σήμερα γλίτωσες. Νόμιζα ότι σε παίρνανε μαζί τους. Δεν πυροβόλησες κανένα, παιδάκι μου. Τσάμπα εξόπλο. Έχω όπλο, αλλά δεν το χρησιμοποιεί ο Λούκι Λουκ, όπως δεν χρησιμοποιεί ούτε το τσιγάρο πια. Ούτε το τσιγάρο, βέβαια. Έχει οδοντογλυφίδα, έχει ένα κομμάτι χόρτο. Ναι. Και μπερδεύομαι. Νομίζω ότι είμαι ο Τζόνις Τικίνο. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. Want more and more, people just want more and more freedom and love. What he's looking for, want more and more, people just want more and more freedom and love. Με αυτούς εδώ που έρχονται τώρα θα γίνει σαματάς. Ναι, δεν γίνεται. Πρέπει να κάνουμε Λούκι. Δύο Λούκι Λουκ. Εντάξει, το... Είμαστε εμείς οι δύο. Και από το πτώμα μας θα περάσουν τα άτομα. Λες να μονομαχήσουμε μαζί τους. Ετοίμασε το όπλο σου, παιδί μου. Έτοιμος. Επτάσφαιρο, κανονικό. Επτάσφαιρο Smith Wesson. Έτσι, μπράβο. Γεμάτο. Ο άνθρωπος πυροβολεί πιο γρήγορα από τη σκιά του. Δώσε. Λοιπόν, και over our dead bodies. Πάνω από τα πτώματά μας, δηλαδή. Free from desire, mind and senses purified, free from desire.
Άγιο Νικόλαο. Τέλεια. Θα αναμετρηθούμε. Αν έχουμε θύματα δεν ξέρω. Να φύγεις καλύτερα. Καλέ, πού τελειώνει αυτή η παρέλαση? Πού τελειώνει? Η άμαξα του Λούκι Λουκ δείχνει να κατεβαίνει, αλλά δεν κατεβαίνει. Την έχουν σταματήσει για έλεγχο. Τους ελέγχουν. Κάντε χώρο σε αυτά τα υπέροχα παιδιά. Έρχονται με τα όπλα τους. Μην τους βλέπετε έτσι. Κάντε τους χώρο. Δώστε τους δρόμο. Patilla en la discoteca. Beba y agua para la seca. Todo el mundo en patilla en la discoteca. Πού νομίζετε ότι πάτε? Πού νομίζετε ότι πάτε? Α, θα γίνει σκοτωμός. Πάει, βρήκε κοπελίτσα, έτσι. Ο Λούκι Λουκ και η ομάδα του λοιπόν, πρώτες Ινδιάνες, γιατί ο Λούκι Λουκ, όπως καλά γνωρίζουμε, προστάτευε τους Ινδιάνους. Βέλγος το έγραφε βέβαια, οπότε σίγουρα προστάτευε τους Ινδιάνους. Και ανάμεσά τους βέβαια η Ντάλτον. Η αδερφή Ντάλτον. Φυσάει πολύ, αλλά δεν πειράζει. Το πολύ να μας πάρει κανένα καπέλο, να φύγει καμιά σερπατίνα. Δεν μας νοιάζει ρε παιδί μου, φύσα. Να τους! Ελάτε κοριτσάρες, δώστε χώρο. Να έρθει ο ακτιβός σας. Vamos a romper el disco. Josh, toca la trompeta. Ο Λούκι Λουκ και η παρέα του είναι εδώ. Και αυτή στον Άγιο Νικόλαο. Ποιος είναι αυτός? Είναι ο Τζο, είναι ο Άβερελ, ποιος είναι? Ποιος είσαι? Συνάδελφε. Δεν μ' ακούει ο Λούκι Λουκ. Συνάδελφε, θα μου ρίξει ένα σφύριγμα. Παράξενο ακούστηκε αυτό, Είναι πολύ μεγάλη η παρέα. Και έχουνε ωραίο Λούκι Λουκ. Τώρα πρέπει να διαλέξω. Λυπάμαι
Λυπάμαι, αλλά έχω κι άλλους Λούκι. Λυπάμαι. Λυπάμαι. Αμάζει αρακή. Μπράβο κουκλάρες, έτσι Ινδιάνες. Σας αγαπάει ο Λούκι κατά βάθος. Τέλειο το άρμα, προσοχή, προσοχή, τα άλογα μπροστά είναι αντίθασα που σέρνουν την άμαξα. Η άμαξα του Λούκι Λουκ. Sitting here eating my heart out, waiting for some lover to call. Dialed about 1,000 numbers lately, almost rang the phone off the wall. Looking for some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. Μπράβο παιδιά. Λούκι Λουκ, ο μοναχικός καουμπόι. Καθόλου μοναχικός σήμερα. Σας αγαπάμε. Γεια σου. Λαφιλάκια και του χρόνου σε όλους. Και πίσω ακολουθεί βέβαια όλη η Άγρια Δύση. Δείτε τους. Μπράβο παιδιά, μπράβο. Το κακό έγινε. Να ξέρεις. Το κακό έγινε, Λούκι. Με κεράσανε ρακί. Με κεράσανε, το λέω. Εγώ την ήπια. Ξέρεις πώς το έλεγαν οι Ινδιάνοι, έτσι. Πώς? Το υγρό πυρ. Το υγρό πυρ. Λούκι Λουκ στην παρέα μας. Πάνε για την Άγρια Δύση. Για ένα πόλεμο που δεν τελειώνει ποτέ. Oh, baby. Αυτό πάλι πού πάει. Πού πάει. Πού πάει καλέ. Το καραβάνι της Άγριας Δύσης μάλλον. Μας έδωσε λίγο παραπάνω πόνο ο αέρας, αλλά δεν πειράζει. Και έτσι αύριο θα λέμε τις παρέες μας. Φύσαγε, αλλά ήταν ωραία. Ωραία. Αμάν, πάρε μυρωδιά. Τι έχουμε εδώ. Πού πάει. Πού πάει. Πού πάει. Πού πάει ο Ποπάι. Popeye the Sailor Man. Ουχου. Είναι όμως ο πού πάει, είναι ο Ποπάι. Αυτός είναι πού πάει. Εγώ είμαι Λούκι Λουκ ή Λάκι Λουκ. Α, με λίγα λόγια τα κάνουμε όλα στα μέτρα μας. Μετά τα τελευταία κεράσματα δεν ξέρω ούτε πού πάει ούτε αν είμαι ο Λάκι Λουκ.
Παχύνατε λίγο. Θα μας πείτε τελικά που πάει ο Ο Ποπάι, Πόλτο, έτσι. ο Ποιος Πόλτο. θα μας πει που πάει. Δεν μας λένε τίποτα. Θα μας πείτε. Πού πάει. Πού πάει ο Ποπάι. Στον Άγιο Νικόλαο πρέπει να πεις. Αυτή είναι η απάντηση. Όλοι πάνε Άγιο Νικόλαο. Όλοι. Ο Ποπάι απασχολημένος ο Ποπάι να χορεύει, δεν έφαγε το σπανάκι, μαράθηκε. Θέλετε σπρώξιμο. Λίγο. Αν τους πάει καλά, βλέπω το κέφι είναι πολύ. Και του χρόνου σε όλους. Και του χρόνου θέλουν. Λίγο σπρώξιμο το θέλουν. Πολύ σπανάκι. Πάμε. Και του χρόνου, παιδιά. Έχουν πάρει δυνάμεις αυτοί. Έχουν φάει πολύ σπανάκι. Και του χρόνου, και του χρόνου. Εσείς είστε υπέροχοι μαζί μας. Πες μας κάτι, Ποπάι. Έφαγε σπανάκι. Κατάλαβα, υγιεινή διατροφή. Θέλετε σπρώξιμο, μείνατε. Εγώ έχω φάει πολύ. Και του χρόνου στο Ποπάι. Barbara Streisand. Barbara Streisand. Barbara Streisand. Δεν είναι άχυρο, σε βλέπω. Εδώ. Στο συντονισμό ξέμεινε ένας Ποπάι. Λευτέρης Ραφαηλάκης. Που αντί για πίπα, αυτή την πίπα του Ποπάι, έχει μια σφυρίχτρα. Politically correct. Και αυτό το κόψε το politically correct. Πάει το τσιγάρο του Λούκι Λουκ, πάει η πίπα του Ποπάι. Τώρα είναι το πλήρωμα μεγάλο, έτσι κι αλλιώς. Διότι δεν είναι ένα, δεν είναι δύο. Είναι πόσα λες. 101 σκυλιά της Δαλματίας. Τα βρήκαμε. Έρχονται. Τα βρήκαμε και ήρθαν Άγιο Νικόλαο. Είπαμε φέτο όλοι Άγιο Νικόλαο.
the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh oh. Because the girl them broke out on the floor. From you don't wanna work as performer. From you don't wanna man work, can't turn you on. Girl, make I see you when them upon ya. Can't stand for the long, nah. Eat no yam, no steamed fish, nah, no great banana. But down in Jamaica, we give it to you hot like a sauna. Well, woman, the way this time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, give me the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the rapper, you can be the mom. Boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low. Bag of sweatpants and the Reeboks with the strap. Turn around and gave that big booty a smash. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low. Πείτε μας τώρα, όλα καλά, είμαστε όλοι Άγιο Νικόλαο, Αντώνης Ζερβός. Εδώ το λέει ο κόσμος, όχι εγώ, είμαστε όλοι εδώ σίγουρα. Και τώρα και του χρόνου ακόμα καλύτερα. Ευχαριστούμε, να είστε καλά και του χρόνου σε όλους τους συμπολίτες μας από τους άλλους νομούς που επισκέφτηκαν τον Άγιο Νικόλαο σήμερα, από τους άλλους δήμους που σκέφτηκαν να δουν τι κάνουν αυτοί οι τρελοί εκεί ανατολικά της Κρήτης και βλέπουν. Ευχαριστούμε πολύ όλους. Απόκριες στον Άγιο Νικόλαο. Next thing you know, shawty got low. Them bag of sweatpants and the Reeboks with the strap. Turn around and gave that big booty a smash. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low. Όλα αμφιρά. Όσο πάει. Χρόνια πολλά σου είπα. Όχι, δεν μου πες. Σου λέω τώρα. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά, Χάρη. Σταμάτα. I like to move it. I like to move it. You like to move it. I like to move it. I like to move it. I like to move it. You like to move it. I like to move it. I like to Και Λούκι Λουκ σε ένα μοναδικό χορό. Και όπως βλέπετε παίρνουμε και εμείς το χρόνο μας για το μοναδικό μας χορό. I love how all girls I move them body. And when you move your body, wanna move it nice and sweet and sexy. Alright? Woman, you cute. I don't need no original cute body. You want me fast, but the woman you cute. I don't need no original cute body. You want me fast, but the woman physically fit. Physically. Woman physically fit. Woman nice, sweet, fantastic. Bitch, you Προσοχή, γιατί ανάμεσά μας καραδοκεί η Κρουέλα Ντεβίλ από ό,τι μαθαίνω. Τα 101.000 τα βρήκαμε. Τα έχουμε μαζί μας σήμερα εδώ στον Άγιο Νικόλαο, στο καρναβάλι του Αγίου Νικολάου. Αλλά έχετε το νου σας. Δεν ξέρω αν δαγκώνουν. Δεν νομίζω. Είναι αγαπημένα μας. Είναι αυτά που λέμε «Κι εγώ θα ήθελα ένα σκυλάκι Δαλματίας». Κι εγώ. So clap, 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 so clap. Yeah, whoa. Miss Shelly want see everybody a move. Dance, shall you know, that a man coming at you. We just want big up. Let's go. Ho. Let's go. Make it hot. Come on. 101 εδώ μαζί μας. Say what? Let's go. Rock this party. Dance everybody. Make it hot in this party. Don't stop. Move your body. Rock this party. Dance everybody. Make it hot in this party. Don't know what's on your mind. We come for you have a good time. We want you waistline. We want you
shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you sweat Το tonight, έχουμε, girl. το έχουμε. Το έχουμε. Το τρακτέρ. Gonna make you feel alright. Say what? Oh, you want it now. Sweet boy, rock your body. 'Cause I'm gonna make you mine tonight. Τα 101 σκυλιά της Δαλματίας είναι μαζί μας. Έχουν μαζί τους και την Κρούελα Ντεβίλ που λέγαμε. Έχουν ένα θεματάκι, να ξέρεις. Τι, Είναι το τρακτέρ βαρύ. βαρύ το Βαρύ και ασήκωτο. Είναι 101, βλέπεις. Και κατεβαίνουν με γοργούς, όχι, αργούς ρυθμούς. όπως πρέπει για να πάρουμε και εμείς το ρυθμό. Όχι τον αργό ρυθμό, το ρυθμό του καρναβαλιού του Αγίου Νικολάου. Try me off. Came to rock at this party, 'cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock your body, rock it straight through the night. Oh, oh, you want this body? Oh, oh, you want it now? Say what? Sweet boy, rock your body, 'cause I'm gonna make you mine tonight. Let's go. Oh. Everybody move, move. Now everybody shake, shake. Now everybody rock, rock this party. Dance, everybody, make it hot in this party. Don't stop, move your body. Rock, rock this party. Dance, everybody, make it hot in this party. You said you needed love, you wanna 101, 101 σκυλιά της Δαλματίας. Και από πού λέτε ότι τα ήρθαν? Πού τα βρήκαμε? Από το καλό χωριό. I still feel the fire. You and me can pull the wires. You said you needed love. I see that you just Καλό want χωριό μας, me. 2023. Baby, I'm giving you my love. If you believe in me, I'll try and give it to you right. Mamacita, mamacita buena. Mamacita, mamacita buena. Mamacita, mamacita buena. Que Dios te ampare, que Dios te ampare. Mamacita, mamacita buena. Mamacita, mamacita buena. Mamacita, mamacita buena. Que Dios te ampare, que Dios te ampare. You said you needed time. I'm always doing as you say. And when it comes to love, you say you have to stay away. But baby, I still feel the fire. You and me can pull the wires. Mama, you said you needed love. I see that you just wanna play. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο στα 101 σκυλιά της Δαλματίας. Είπαμε βέβαια, τα βρήκαμε από το καλό χωριό, Δύναμη. Το είδαμε από που έρχεστε, αλλά για φωνάξτε το. Καλό χωριό! Μαζί μας όλα τα χωριά, όλες οι πόλεις, όλοι οι φίλοι μας. Αυτό είναι ο Δήμος Αγίου Νικολάου. Στα δύσκολα και στα εύκολα και στις γιορτές και στα πανηγύρια και στα καρναβάλια. Her name was Lola. She was a showgirl with yellow feathers in her hair. Λοιπόν, τώρα and a dress cut down. είχαμε μια
3 χρόνια μέσα κλεισμένη, COVID, κορονοϊός, δεν θέλω να τα λέω, πιπέρι στο στόμα, κακές λέξεις. Όμως, περιμέναμε ότι θα ήμασταν σήμερα όλοι εδώ. Θοδωρής Μπεκατόρος. Καλησπέρα. Ένα ναι ή ένα όχι. Δυνατόσο το σφύριγμα. Ένα δυνατό επιχείρημα για ποιο λόγο? Ότι θα ήμασταν όλοι εδώ. Φέτος μένουμε όλοι Άγιο, μένουμε όλοι εδώ. Είναι το μότο μας τα τελευταία 3 χρόνια. Οπότε μένουμε στον Άγιο, να περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Σε λίγο θα είναι κοντά μας και οι 48 ώρες. Θα τα πούμε στην πορεία, Και Θοδωρή μας. Μένουμε όλοι καλά εδώ. να περάσουμε σε όλο τον κόσμο. Έτσι λοιπόν, Τι το πάρτι θα κατεβαίνει, συνεχιστεί τι ακόμα και κατεβαίνει μετά τη Βεντέμα. Από πάνω από το βουνό. Κρύος αέρας. Δεν κρυώνουνε οι άντρες στην Κρήτη. Δεν κρυώνουνε. Yes, yes, yes. Έρχονται, ξέρεις, ποιοι? Και σιγά μην αφαιθούμε εμείς στην Ισπανία και τα V for Vendetta και τα σχετικά. καλά. V for Vendema, παιδί μου. Κριτικό ελαιόλαδο. Vendema είχαμε φέτο και η V for Vendema είναι μαζί μας. V for Vendema. Γιατί Vendema φέτος στην Κρήτη. Τιμή το λάδι, παιδιά. Καλά, τι περιμέναμε. Καμιά εκδίκηση δεν έρχονται να πάρουν. Έρχονται να φέρουν πλούσια τη σοδιά τους. Μεγάλο πλήρωμα, γεμάτη όρεξη. Το κακό είναι ή το καλό. Δεν ξέρω, πώς θέλει το πάρει κανείς. Μη μας βάλουν να δουλέψουμε. Εγώ δεν πάω, δεν το ξέρετε. Το αναπλογύρισμα, Ναι, αναπλογύρισμα. Όχι, Παναγία μου. Καλώς τους. Μουσική παρακαλώ. V for Vendema. Her name is Lola. She was a showgirl, but that was 30 years ago when they used to have a show. Now it's a disco, but not for Lola. Still in the dress she used to wear, faded feathers in her hair. She sits there so refined and drinks herself half blind. She lost her youth and she lost her Tony. Now she's lost her mind at the Copacabana, the hottest spot north of Havana. At the Copacabana, music and passion were always the fashion at the Copa. Don't fall in love. Enamórame, ensorcelle-moi. Enamórame, impressionne-moi. Enamórame, abandonne-toi. Enamórame, rends-moi folle de toi. Enamórame, Έρε να μαζεύαμε με τέτοιο κέφι τις ελιές. Να γεμίζαμε την τενέκα. Εκεί να δεις λιωμάζωμα. Νομίζω δεν θα λείπε κανείς μας. Έλα τώρα να δώσουμε λίγο κριτικό ηχόχρωμα. Με τσανάπλες. Με τσανάπλες, Έτσα με την γεια σου. κατσούνα, Με την κατσούνα. με τσιφάρδους. Με τα ξεφτυλιστήρια. Κριτικό ηχόχρωμα. Και το αναπλογύρισμα. Πώς, ξεφτυλιστήρια. γιατί, πολύ ωραίο ήταν. Είναι αυτό που λένε θα μας χτυπήσουν την τενέκα. Θα κολατσίσουμε. Κολατσιό. Μια ρακή θέλει εδώ η λιωμαζόχτρα, παιδιά. Μια ρακή. Η τενέκα με τη διπλή, τριπλή μάλλον χρήση. Μία να τη γεμίσουμε, η άλλη να τη χτυπήσουμε. Και η τρίτη βέβαια και η καλύτερη να τη βάλουμε κάτω να κάτσουμε πάνω του. Tírate al suelo, caramelo, y deja que tu papi te lleve al cielo. enamórame, ensorcelle-moi. Enamórame, impressionne-moi. Enamórame, abandonne-toi.
tacata. Mira como dice mi tacata, que empiece la fiesta, tacata. La gente bailando el tacata, todo el mundo gritando, tacata. Sube el volumen de tacata, mueve tu culito, tacata. También el pechito, tacata. Romana esa pieza, tacata. Oye, para la gente que le guste el tacata, ahora digo, ataca bro, ataca yo, el mío también. Εδώ μερικοί έχουν προβλήματα, γιατί πρέπει να διασχίσουν αυτό το πλήθος για να φέρουν κοντά μας τους 48 ώρες το συγκρότημα που μετά θα μας ζεστάνει ακόμα περισσότερο. Βεντέμα και στη διασκέδαση. Llegó el tacatá, que a todos les gusta. Ay mamá, te veo atacado y bien sofocado, escribiendo cositas desesperado. Inventa una cosa nueva, alabado. Tacata, Μπράβο στα παιδιά με τη Βεντέμα. Και γυμναστική. tacata. Mira como dice mi tacata, que empiece la fiesta, tacata. La gente bailando el tacata. Ρόπαλα βλέπω να κατεβαίνουν. Ρόπαλα μπροστά από το άρμα. Βέβαια δεν βλέπω ποδαράκια από κάτω να κινούνε το άρμα. Είναι μεγάλο το άρμα. Και πρόκειται βέβαια για τους Flintstones. Καλά το είδα εγώ ένα πριν. Ένα άνθρωπο των σπηλαίων και πέρασε. Έρχονται με τα ρόπαλά τους, με τα πορτοκαλί τους. Πίσω ακολουθεί το άρμα των Flintstones. Έτσι. Όλο το οδηγεί πανηγύρι βέβαια μαζεύτηκε ένας εδώ. Rasta Η Ranger. Μάνη Αγίου Νικολάου. Για του χρόνου. Για του χρόνου, παιδιά. Να είμαστε καλά. Un campesino me lo contó, que junto al río la descubrió a esa muchacha bella y extraña que se bañaba bajo el sol. Y aquel campesino amigo creyó ver una visión, y en la orilla del río se quedó su corazón. Campesino, campesino, no te quedes del destino, sigue alegre tu camino y alegre tu corazón. Να τη Flintstone, να το άρμα των Μπράβο. Flintstones. Μπράβο στα παιδιά. Πολύ ωραίο το άρμα σας. Και να το φέρουμε στην Κρήτη, άντε τώρα να πελεγγίσεις τέτοιες πέτρες να φτιάξεις άρμα. Δεν γίνεται. Λυπάμαι τον άνθρωπο που ανακάλυψε τον τροχό, αλλά μας έλυσε τα χέρια. Γεια σας, Flintstones! Εμένα πολύ από τους Flintstones μ' αρέσει ο Μπαμ Μπαμ. Pero al campesino amigo recordó aquella visión y volvió de nuevo al río donde estaba su ilusión. Campesino, campesino, no te quedes del destino, sigue alegre tu camino y alegra tu corazón. Y desde entonces sabe del valor y del perfume de la flor, todo lo ve de otro color, el río, el campo y el amor, ya solo piensa en regresar junto a la chica que le dio su corazón. Y desde entonces sabe del valor y del perfume de la flor, todo lo ve de otro color, el río, el campo y el amor, ya solo piensa en regresar junto a la chica que le dio su corazón. Y desde entonces sabe del valor y del perfume de la flor, todo lo ve de otro color, el río, el campo y el amor, ya solo piensa en regresar junto a la chica que le dio su corazón. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.
όσους πολύ Flintstones, γιατί είναι η ομάδα της ΕΘΟΑΝ. Είναι η αγαπημένη μας θεατρική ομάδα. Μαζί λοιπόν η ΕΘΟΑΝ, η αγαπημένη ομάδα του Δήμου μας. Θέατρο, γέλιο, κλάμα, χορός, τραγούδι, σας αγαπάμε! Και του χρόνου. Και τώρα είναι η ώρα που γινόμαστε όλοι ένα. Είδαμε τις ομάδες μας, πέρασαν η ομάδα μας με τελευταία την αγαπημένη ΕΘΟΑΝ και την πολυπληθή ομάδα της ΕΘΟΑΝ με τους Flintstones. Ένα δυνατό χειροκρότημα από όλους. Και εδώ τώρα είναι που γινόμαστε ένα. Εδώ είναι που αρχίζουν πραγματικά η διασκέδαση και ο ξέφρενος ρυθμός. Αμέσως μετά με τους 48 ώρες θα έχουμε ένα τρελό πάρτι και όποιος αντέξει. Λοιπόν, για 48 ώρες δεν είναι μόνο το όνομα, ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί αυτό το πάρτι να διαρκέσει και για 48 ώρες. Εμείς θα παραμένουμε εδώ, κλείνουμε, δημιουργούμε θέματα εδώ, γιατί προσπαθούμε πραγματικά να σας δούμε όλους. Θα έπρεπε να ήμασταν ψηλά, να δούμε αυτό το ωραίο, ανθρώπινο, χρωματιστό πλήθος. Ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Να πούμε ευχαριστώ τεράστια, Πολιτιστικός Οργανισμός Δήμου Αγίου Νικολάου, Δήμος, τα χωριά μας, τους εθελοντές μας, ήχος, φως, DJ, Μαρνέλος παρακαλώ εδώ, ευχαριστούμε πολύ. Όλα τα παιδιά που συμμετείχαν στα πληρώματα. Ζωντανά είμαστε στην Κρήτη TV. Αλλά μην ξεχνάμε και τα τοπικά μέσα της πόλης, αυτά που προωθούν και διαφημίζουν τις δράσεις του Δήμου μας. Λούκι. Και βέβαια στα μέσα ενημέρωσης αυτής της πόλης, που είναι βέβαια η τοπική εφημερίδα η Ανατολή, όλα τα έντυπα ηλεκτρονικά ή μη, όπως είναι το Φωνήεν, όπως είναι το CNN, όλους τους ραδιοφωνικούς σταθμούς, 103,3, 104,4 και βέβαια το Citizen Web Radio. Όλα να ευλογήσω μαζί, το εδώ γέννημα. γινόμαστε ένα, όλα μαζί. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Όσοι μπορείτε, ένα χειροκρότημα. Ήταν μαζί μας Γιώργος Βιδάκης στην παρουσίαση. Μαρία Κοκολάκη. Για σήμερα, Λούκι Λουκ και Καλάμιτι Τζέιν. Σας φιλούμε. Καλή Σαρακοστή από αύριο και του χρόνου όλοι μαζί. Κλείσε τη μουσική. Κλείσε. Θέλω να τα ακούσω να το πείτε. Και του χρόνου πού θα είμαστε όλοι? Να
το δυναμώσουμε ακόμα περισσότερο. Να το Μουσική κάνουμε τώρα. ακόμα πιο Άντε, ζωντανό. γεια. Μαέστρο, μουσική παρακαλώ.